2 Νοεμβρίου 2008. Ιντερλάγκος. Η καρό σημαία πέφτει. Και ο Φελίπε Μάσα κερδίζει το Grand Prix της πατρίδας του. Η Βραζιλία φλέγεται. Στον γκαράζ της Ferrari όλοι πανηγυρίζουν. Στο pitwall επικρατεί έκρηξη χαράς. Για λίγα δευτερόλεπτα ο Φελίπε Μάσα είναι παγκόσμιος πρωταθλητής. Όμως η Φόρμουλα 1 δεν τελειώνει πάντα στη γραμμή του τερματισμού. Κάπου στην πίστα, μέσα στη βροχή, μία θέση αλλάζει. Μια στροφή ξαναγράφει την ιστορία. Σε λιγότερο από 30 δευτερόλεπτα, ένα πρωτάθλημα χάνεται. Η Ferrari κερδίζει το πρωτάθλημα κατασκευαστών. Έκανε τα πάντα σωστά. Και όμως, χάνει το πράγμα που μετράει περισσότερο. Αυτή είναι η ιστορία της Ferrari F2008. Του μονοθεσίου που κέρδισε ένα πρωτάθλημα και έχασε ένα όνειρο. Ciao ragazzi και καλώς ήρθατε στο Μίνι Maranello. Σήμερα γυρίζουμε σε μία από τις πιο δραματικές σεζόν στην ιστορία της Ferrari στη Φόρμουλα 1. Θα δούμε από κοντά τη Ferrari F2008, το μονοθέσιο που χάρισε στη Ferrari το πρωτάθλημα κατασκευαστών και έφτασε μόλις μερικά δευτερόλεπτα μακριά από τον τίτλο των οδηγών. Θα κάνουμε ένα εκτενή review στο μοντέλο της Hot Wheels Elite από το Ευρωπαϊκό Grand Prix της Βαλένθια σε κλίμακα 1.18 της F2008 του Φελίπε Μάσα που κέρδισε τον αγώνα. Θα αναλύσουμε τα τεχνικά σημεία του πραγματικού μονοθεσίου και τους ανθρώπους που του έδωσαν ζωή και θα ξαναζήσουμε την επική και δραματική σεζόν του 2008 από κοντά, από τις χαρές έως το μεγάλο και δραματικό φινάλε. Ένα δραματικό φινάλε που έγραψε ιστορία αγώνα με τον αγώνα. Λάβετε λοιπόν θέσεις και πάμε να τα εξερευνήσουμε. Ξεκινώντας το review μας για το μοντέλο της Hot Wheels Elite της F2008 από το Ευρωπαϊκό Grand Prix στη Βαλένθια, το μοντέλο έρχεται σε ένα ωραίο μαύρο κουτί, έχει βγει εκείνη την εποχή το μοντέλο, με τον Φελίπε να πανηγυρίζει, το logo της Ferrari και το logo της εταιρείας σε ένα σχετικά απλό κουτί για τη μεταφορά και την αποθήκευσή του. Αμέσως ξεχωρίζει το χρώμα του, το οποίο είναι ένα πολύ ιδιαίτερο χρώμα της Ferrari, το Bordeaux, που το έτρεξε μόνο εκείνη τη σεζόν και πάμε να το δούμε και από κοντά. Κοιτάζοντας το μοντέλο, το πρώτο πράγμα που σου τραβά είναι το χρώμα. Αυτό το βαθύ μπορντό, μια μοναδική απόχρωση για τη Ferrari, πιο σκοτεινή και επιθετική από το κλασικό της κόκκινο. Ένα χρώμα που από μόνο του κουβαλά ολόκληρη εκείνη τη χρονιά. Ξεκινώντας από την εμπρός αεροτομή, η πολυεπίπεδη σχεδίαση αποδίδεται καθαρά με σωστά carbon τελειώματα και λεπτομέρεια στα end plates. Τα μπροστινά ψαλίδια σε carbon δίνουν ρεαλισμό και όλη η ανάρτηση είναι σε υπέροχη δημιουργία σαν το πραγματικό. Ενώ το πάτωμα συνεχίζει με σωστή υφή και γεωμετρία. Οι ζάντες με τα χαρακτηριστικά αεροδυναμικά καπάκια αποτυπώνουν άψογα την αισθητική του κανονικού μονοθεσίου, ενώ και τα ελαστικά είναι πολύ σωστά αποδοσμένα. Προχωρώντας στο σασί, τα αεροδυναμικά βοηθήματα γύρω από τα sidepods είναι πιστά τοποθετημένα, αναδεικνύοντας την πολυπλοκότητα της F2008. Στο επάνω μέρος, το καπάκι του κινητήρα με τα χαρακτηριστικά ανοίγματα απαγωγής θερμότητας και το χαρακτηριστικό shark fin τέλειωμα μας οδηγούν οπτικά προς το πίσω μέρος. Εκεί έχω προσθέσει και τα decals που έτρεξε το μονοθέσιο στο Grand Prix της Βαλένθια, με barcode καθώς δεν επιτρεπόταν η διαφήμιση της Marlboro. Το carbon γύρω από τις εξατμίσεις, οι πίσω αναρτήσεις, ο διαχύτης και η πίσω αεροτομή ολοκληρώνουν το σύνολο με ισορροπία και ακρίβεια. Φτάνοντας στο cockpit, οι λεπτομέρειες κάνουν τη διαφορά. Κάθισμα με σωστή υφή, ζώνες με ζωντανό χρώμα και τελειώματα αλουμινίου και τιμόνι αρκετά πιστό στο πραγματικό. Από εμπρός προς τα πίσω δεν είναι απλώς ένα μοντέλο. Είναι μια συμπυκνωμένη εκδοχή μιας θρυλικής σεζόν
και ενός πανέμορφου μονοθεσίου. Και τώρα ας δούμε το χορηγό του σημερινού επεισοδίου. Η Tecnomodel είναι μια ιταλική εταιρεία που από το 1996 δημιουργεί εκπληκτικά μοντέλα, πλούσια σε λεπτομέρεια και απόλυτα πιστά στα πρωτότυπα. Κάθε μοντέλο είναι χειροποίητο και η παραγωγή του είναι περιορισμένη και αριθμημένη, κάνοντάς το μοναδικό για κάθε συλλέκτη. Πέρα από τη Φόρμουλα 1, η Tecnomodel δημιουργεί μοντέλα αγωνιστικών, σπορ και πολιτικών αυτοκινήτων, αλλά και από άλλες ιστορικές κατηγορίες. Και φυσικά, αν δεν είστε μόνο φίλοι της Ferrari, θα βρείτε μοντέλα και από άλλες εμβληματικές ομάδες και κατασκευαστές, όλα φτιαγμένα με την ίδια ιταλική φινέτσα και ακρίβεια. Κάτω από την περιγραφή του βίντεο θα βρείτε το link για το επίσημο site της Tecnomodel, καθώς και για έναν κωδικό που σας δίνει 10% έκπτωση στις αγορές σας. Το 2008 ήταν μια χρονιά μεγάλης αλλαγής στη Ferrari. Μετά από περισσότερο από 15 χρόνια στην κορυφή της αγωνιστικής δομής, ο Ζαν Τοντ αποχώρησε από τη θέση του team principal. Τη σκητάλη πήρε ο Στέφανο Ντομενικάλη στην πρώτη του σεζόν ως επικεφαλής της σκουντερία. Ο Ντομενικάλη δεν ήταν μια εξωτερική επιλογή. Ήταν άνθρωπος της Ferrari με πολυετή παρουσία στο Μαρανέλο. Ωστόσο, διαδέχονταν τον άνθρωπο που είχε χτίσει την πιο επιτυχημένη περίοδο στην ιστορία της ομάδας και ολόκληρου του σπορ. Η σεζόν λοιπόν δεν ήταν μόνο μια μάχη εντός πίστας. Ήταν και η αρχή μια νέας εποχής στη διοίκηση της Ferrari. Το οδηγικό δίδυμο στη σεζόν του 2008 ήταν η Φελίπε Μάσα και Κίμι Ράικονεν. Ο Φελίπε Μάσα, Βραζιλιάνος, βρίσκονταν στην τρίτη του πλήρη σεζόν με τη Ferrari, έχοντας ενταχθεί στην ομάδα το 2006. Το 2008 ήταν η χρονιά που μπήκε καθαρά στη μάχη του τίτλου, μην έχοντας το ρόλο του δεύτερου οδηγού, αλλά ενός οδηγού που έχει οριμάσει μέσα στην ομάδα και είναι παιδί της. Δίπλα του, ο Φιλανδός Κίμι Ράικονεν, στη δεύτερη του σεζόν με τη σκουντερία, έρχονταν ως ο εν ενεργεία παγκόσμιος πρωταθλητής του 2007 από τον προηγούμενο του θρίαμβο με την ομάδα. Η Ferrari διατηρούσε έτσι ένα παγκόσμιο πρωταθλητή της, απελευθερωμένο πλέον από το άγχος του τίτλου που κυνηγούσε και περίμενε ακόμη περισσότερο. Ήταν ένα δίδυμο με εμπειρία, ταχύτητα και ισορροπία, χωρίς ξεκάθαρο νούμερο 1 στην αρχή της χρονιάς. Και αυτό έδινε στη Ferrari δύο πραγματικές επιλογές στη μάχη του πρωταθλήματος. Πίσω από την F2008 βρίσκονταν ένα τεχνικό επιτελείο που κουβαλούσε ακόμη τη φιλοσοφία της εποχής Σουμάχερ. Ο Άλντο Κώστα ήταν ο τεχνικός διευθυντής, υπεύθυνος για το συνολικό σχεδιασμό του μονοθεσίου και για τη λήψη κρίσιμων τεχνικών αποφάσεων. Στο πλευρό του, ο Νικόλας Τομπάζης ήταν ένας από τους βασικούς σχεδιαστές του σασί, συμβάλλοντας στη φιλοσοφία και τη δομή της F2008. Ένα μονοθέσιο που διατήρησε τη σταθερότητα και την ισορροπία χωρίς υπερβολικές ριζικές λύσεις που αποδείχτηκε εξαιρετικά ανταγωνιστικό. Μέρος της ομάδας σχεδιασμού ήταν επίσης ο Σιμώνε Ρέστα, ένας έμπειρος Ιταλός μηχανικός με ρόλο στο R&D και εξέλιξη, και ο Μάρκο Ντελούκα που συνέβαλε σε κρίσιμους τομείς του σασί και της αεροδυναμικής. Στην πλευρά του κινητήρα, την ανάπτυξη και τα ηλεκτρονικά διεύθυνε ο Ζιλ Σιμών με την υποστήριξη του Λορέντζο Σάση, διασφαλίζοντας ότι ο ισχυρός V8 κινητήρας της Ferrari λειτουργούσε με αξιοπιστία και αποδοτικότητα καθ' όλη τη σεζόν. Τέλος, η συνολική ομάδα συμπληρώνονταν από στελέχη όπως ο Μάριο Αλμόντο που έπαιξε σημαντικό ρόλο στην παραγωγή και συντονισμό και άλλους έμπειρους μηχανικούς που συνέβαλαν στο τελικό project της σεζόν. Η Ferrari F2008 με εσωτερικό κωδικό όνομα Project 659 ήταν η απάντηση της σκουντερία στις νέες τεχνικές και αγωνιστικές προκλήσεις του 2008. Ήταν ένα μονοθέσιο με όριμη φιλοσοφία, σχεδιασμένο να συνδυάζει ισχύ, αξιοπιστία και ισορροπία, χωρίς να ψάχνει υπερβολές, και αυτό φαίνονταν σε κάθε σημείο του. Ο κινητήρας της ήταν ο τύπο 056, ένας ατμοσφαιρικός κινητήρας V8 90 μοιρών τοποθέτησης, 2.400 κυβικών εκατοστών, τοποθετημένος πίσω και κατά μήκος του αμαξώματος. Ήταν ουσιαστικά η συνέχεια του κινητήρα της F2007, εξελιγμένος σύμφωνα με τους κανονισμούς της εποχής. Απέδιδε περίπου 785 με 800 ύπους και λειτουργούσε στις 19.000 στροφές ανά λεπτό, όριο που είχε επιβληθεί από την FIA. Δεν επρόκειτο για ένα ριζικά νέο σύνολο, αλλά για μια όριμη εξέλιξη με στόχο τη βελτιστητοποίηση της αξιοπιστίας και της απόδοσης μέσα σε ένα αυστηρά παγωμένο κανονιστικό πλαίσιο, κάτι που έδινε στη Ferrari ένα σταθερό και προβλέψιμο τεχνικό πλεονέκτημα στη διάρκεια της σεζόν. Το κυβότιο ήταν ηλεκτροϊδραυλικό,
εφτατάχυτο τοποθετημένο κατά μήκος σε συνδυασμό με limited slip διαφορικό για να βοηθά στη μετάδοση της ισχύως στο πίσω μέρος με σταθερότητα και συνέπεια. Το σασί ήταν μια μόνο κοκκατασκευή από χώνεϊ κοπιά θρακόνημα με συνολικό βάρος του μονοθεσίου να είναι περίπου στα 605 κιλά με οδηγό και υγρά. Οι αναρτήσεις ήταν ανεξάρτητες και εμπρός και πίσω με σύστημα push rod και torsion bar spring με διπλούς βραχίονες σχεδιασμένες να συνεργάζονται με την αεροδυναμική κλίση του μονοθεσίου ώστε να μένουν σταθερές και προβλέψιμες σε αλλαγές φορτίων κατά την είσοδο και έξοδο από τις στροφές. Η τροχή ήταν 13 ιντσών εμπρός και πίσω, εξοπλισμένη με ελαστικά της Bridgestone, ενώ το σύστημα φρένων αποτελούνταν από αεριζόμενους δίσκους Carbon με την Brembo συνεργάτη για ανάπτυξη συστημάτων που θα άντεχαν στις υψηλές θερμοκρασίες. Στην αεροδυναμική, η F2008 είχε ένα εξελιγμένο πακέτο που αναθεώρησε πλήρως τις επιφάνειες σε σχέση με τον προκάτοχό της. Το μονοθέσιο παρουσίαζε πιο λεπτή εμπρός περιοχή, τριμμένα sidepods και πίσω καπό ώστε να δουλεύουν σε άμεση συνεργασία με τα φτερά και το διαχύτη για σταθερή πίεση προς τα κάτω. Οι νέοι κανονισμοί του 2008 και ειδικά η εισαγωγή της κοινής μονάδας ισχύως ελέγχου SECU σήμαιναν απώλεια κάποιων ηλεκτρονικών βοηθημάτων όπως το traction control, κάτι που έκανε την αεροδυναμική συμβατότητα με τα μηχανικά συστήματα ακόμα πιο σημαντική. Σε γενικές γραμμές, η F2008 ήταν ένα πολύ ολοκληρωμένο και καλοζυγισμένο μονοθέσιο με ισχυρό κινητήρα, στιβαρό σασί, αξιόπιστο κυβότιο και αεροδυναμική που αξιοποιούσε στο έπακρο τους κανονισμούς του 2008, προσφέροντας στη Ferrari μια βάση τόσο για τη διατήρηση του πρωταθλήματος κατασκευαστών, όσο και για την πολύ στενή διεκδίκηση του τίτλου των οδηγών. Η σεζόν του 2008 ξεκινούσε με τη Ferrari στην κορυφή. Έρχονταν από το πρωτάθλημα οδηγών του Kimi Räikkönen και το πρωτάθλημα κατασκευαστών, διατηρώντας το ίδιο οδηγικό δίδυμο με τον Felipe Massa και δείχνοντας σταθερότητα και συνέπεια. Στον αντίποδα, η McLaren προσπαθούσε να ανασυνταχθεί από το σκάνδαλο Spygate του 2007 και τον αποκλεισμό της από το πρωτάθλημα κατασκευαστών. Ο Φερνάντο Αλόνσο είχε αποχωρήσει, ο Lewis Hamilton γίνονταν πλέον ξεκάθαρα ο πρώτος οδηγός της ομάδας, έχοντας στο πλευρό του το Heikki Kovalainen. Παράλληλα, ο Αλόνσο επέστρεφε στη Renault, εκεί όπου είχε κατακτήσει τους δύο τίτλους του, ενώ η BMW Sauber έδειχνε έτοιμη να κάνει το βήμα παραπάνω και να μπαίνει πιο δυναμικά στη μάχη της κορυφής. Το σκηνικό είχε αλλάξει, αλλά η Ferrari ξεκινούσε ως το σημείο αναφοράς. Το πρωτάθλημα ξεκίνησε στην Αυστραλία με καταστροφική αρχή για τη σκουντερία. Τα προβλήματα ήδη άρχισαν από τα δοκιμαστικά, με προβλήματα στο μονοθέσιο του Kimi, ενώ στον αγώνα και τα δύο Ferrari εγκατέλειψαν με προβλήματα στον κινητήρα, αν και ο Kimi πήρε ένα βαθμό με κατάταξη στην 8η θέση. Ο Χάμιλτον κέρδισε εύκολα τον αγώνα μπροστά από τον Nick Heidfeld και τον Nico Rosberg με τη Williams που πήρε το πρώτο βάθρο της καριέρας του. Στο δεύτερο αγώνα, στη Μαλαισία, η ομάδα επέστρεψε δυνατή, κλειδώνοντας το 1-2 στις χαρακτήριες με τον Massa να παίρνει την πόλη. Στον αγώνα, τα δύο Ferrari κυριάρχησαν, ανοίγοντας αρκετά τη διαφορά από τους υπόλοιπους και έχοντας μάχη μόνο μεταξύ τους. Όμως, ένα λάθος του Massa στον 31ο γύρο τον ανάγκασε σε εγκατάλειψη, αφήνοντας τον Räikkönen να κερδίσει εύκολα και χάνοντας μια τεράστια ευκαιρία για ένα εύκολο 1-2, αφού η ομάδα κυριάρχησε ολοκληρωτικά στο τριήμερο. Η κυριαρχία της ομάδας συνεχίστηκε και στην έρημο του Μπαχρέιν, που παρά την πόλη του Κούμπιτσα, την πρώτη της καριέρας του, η Ferrari την Κυριακή κυριάρχησε, κάνοντας το 1-2 με νικητή το Massa και δείχνοντας άπιαστη στις καυτές συνθήκες. Ένα τριήμερο που είδε το Χάμιλτον να έχει συνεχώς προβλήματα από τις ελεύθερες δοκιμές μέχρι τον αγώνα, με πολλά λάθη και να μην σκοράρει βαθμούς. Μια δυνατή εμφάνιση της Ferrari που άφηνε το Σακίρ με χαμόγελο. Τα χαμόγελα αυτά συνεχίστηκαν σε Ισπανία και Τουρκία, όπου η Ferrari κυριάρχησε ξανά. Στη Βαρκελόνη, ο Räikkönen κέρδισε από την πόλη με το Massa δεύτερο, στο δεύτερο συνεχόμενο 1-2 της ομάδας, ενώ στην Κωνσταντινούπολη ο Massa κέρδισε από την πόλη παρά την πίεση του Χάμιλτον, που είχε στρατηγική τριών pit stop με τον Kimi τρίτο στο βάθρο, έχοντας μια επαφή νωρίς. Έτσι, ο Massa έγινε ο Μάστερ στο τουρκικό Grand Prix με 3 συνεχόμενες νίκες και η ομάδα κυριαρχούσε στο πρωτάθλημα με 4 νίκες σε 5 αγώνες.
Pole position, brilliant, absolutely fantastic. Στο Πριγκιπάτο του Μονακό, το Σάββατο με στεγνές συνθήκες, η Ferrari εξασφάλισε την πρώτη σειρά της εκκίνησης με το Μάσα στην πόλη και έδειξε ότι ήταν ικανή να κυριαρχήσει και εδώ. Όμως την Κυριακή, σε δύσκολες συνθήκες, με πολλή βροχή και οι δύο οδηγοί έκαναν λάθη και ο Χάμιλτον με καλή στρατηγική και κάνοντας έναν εξαιρετικό αγώνα πήρε την πρώτη νίκη της καριέρας στο Μονακό. Ο Μάσα τερμάτισε τρίτο στο βάθρο, ενώ ο Κίμι έφευγε χωρίς πόντο, καθώς από λάθος του συγκρούστηκε με τον Σούτιλ. Στο καναδικό Grand Prix του 2008, η Ferrari είχε μια δύσκολη μέρα. Ο Κίμι Ράικονεν εγκατέλειψε μετά από σύγκρουση στην έξοδο του pit lane όταν ο Λιούις Χάμιλτον, μη βλέποντας εγκαίρως το κόκκινο φανάρι, χτύπησε στο πίσω μέρος της Ferrari με αποτέλεσμα να εγκαταλείψουν και οι δύο. Ο Φελίπε Μάσα αντιμετώπισε προβλήματα στον ανεφοδιασμό, καθώς στο πρώτο του pit stop η αντλία δεν λειτουργήσε και έτσι μετά από πολλές στάσεις κατάφερε να τερματίσει πέμπτος, παλεύοντας για να ανακτήσει θέσεις. Ο αγώνας σημαδεύτηκε από πολλές εγκαταλείψεις και ατυχήματα, με τον Ρόμπερ Κούμπιτσα να παίρνει την πρώτη νίκη της καριέρας του και την BMW Sauber να κάνει το 1-2. Με αυτή τη νίκη μάλιστα, ο Κούμπιτσα ηγούνταν στη βαθμολογία του πρωταθλήματος. Στο Μαγνικούρ, στη Γαλλία, η Ferrari επέστρεψε στην εξαιρετική της φόρμα. Η ομάδα κλείδωσε την πρώτη σειρά της εκκίνησης με το Ράικονεν στην πόλη και το Μάσα δίπλα του. Στον αγώνα, οι δυο τους ήταν σε άλλο επίπεδο, με τον Φιλανδό να φαίνονταν πιο γρήγορος. Όμως, ένα πρόβλημα στην εξάτμιση τον έκανε να χάσει μέρος του bodywork και τη δύναμη του στον κινητήρα του, με αποτέλεσμα ο Μάσα να προσπεράσει στον 39ο γύρο. Χωρίς να απειληθούν, τα Ferrari έκαναν περίπατο, ολοκληρώνοντας ακόμη ένα 1-2 εύκολα, με το Μάσα να παίρνει την πρωτοβορία στη βαθμολογία του πρωταθλήματος. Στους τρεις επόμενους καλοκαιρινούς αγώνες του πρωταθλήματος μέχρι την καλοκαιρινή διακοπή, η Ferrari υπέστη μια καταστροφή. Στην Αγγλία, στο Silverstone, μέσα σε έναν αγώνα με καταρρακτώδη βροχή, ο Χάμιλτον έκανε ένα masterclass μέσα στην πατρίδα του και κέρδισε εύκολα, χορεύοντας τη βροχή, όταν πολλοί οδηγοί σπινιάροντας συνεχώς τις αντίξωες συνθήκες τα βρήκαν σκούρα. Ο Μάσα δεν βρήκε ποτέ ρυθμό, ενώ ο Κίμι, παρά την κακή στρατηγική, πήρε τουλάχιστον την τέταρτη θέση. Στο Χόκενχάιμ, στη Γερμανία, ο Χάμιλτον συνέχισε με μια εκπληκτική εμφάνιση από την πόλη, όπου παρά το λάθος της Μακλάρεν που δεν τον έβαλε στα πιτ στην περίοδο του αυτοκινήτου ασφαλείας, πέρασε όποιον βγήκε μπροστά του για να πάρει μια μεγάλη νίκη. Ο Μάσα τερμάτισε τρίτο στο βάθρο, παλεύοντας με τον νικητή, ενώ ο Κίμι σε κακό διήμερο τερμάτισε μόλις έκτος. Στην Ουγγαρία, στο Χουγκαρόριν, η καταστροφή των τριών αγώνων ολοκληρώθηκε με τον πιο σπαρακτικό τρόπο. Ο Μάσα, με εκπληκτική εκκίνηση, πέρασε τα δύο Μακλάρεν που είχαν κλειδώσει την πρώτη σειρά και με εκπληκτική οδήγηση είχε τον αγώνα υπό έλεγχο. Μετά από τα προβλήματα του Χάμιλτον με τα ελαστικά, έκανε περίπαντο, όντας 25 δευτερόλεπτα μπροστά από τον ανταγωνισμό και φαίνονταν να διαχειρίζεται απλά τον αγώνα για να προηγηθεί και στη βαθμολογία. 2 γύρους πριν το τέλος όμως, ο κινητήρας του παραδίδει πνεύμα χωρίς προειδοποίηση. Έτσι, ο Κοβαλάινεν θα πάρει την πρώτη νίκη της καριέρας του και ο Κίμι θα σώσει την παρτίδα, βάζοντας την ομάδα στο βάθρο στην τρίτη θέση. Μετά την καλοκαιρινή διακοπή, ο Φελίπε Μάσα απάντησε εμφατικά. Στο Ευρωπαϊκό Grand Prix στη Βαλένθια πήρε την πόλη και κάνοντας έναν αλάνθαστο αγώνα, πήρε την καρόσημαία μπροστά από το Χάμιλτον, κάνοντας και τον ταχύτερο γύρο, δείχνοντας την κυριαρχία του σε ένα σιρκούι πόλης, ενώ ο Ράικονεν εγκατέλειψε από κινητήρα. Η νίκη αυτή έδωσε όθηση στη Ferrari που πλέον κυνηγούσε τον τίτλο πόντο-πόντο με τη Μακλάρεν. Στο Σπα, η μάχη για τον τίτλο πήρε φωτιά. Ο Χάμιλτον ξεκίνησε από την πόλη, όμως στο δεύτερο γύρο έκανε τετακές στη Λασόρς και ο Ράικονεν πέρασε μπροστά. Ο Κίμι έδειχνε να ελέγχει τον αγώνα και μετά τα pit stop διατηρούσε προβάδισμα με την νίκη να μοιάζει δική του. Στους τελευταίους γύρους όμως ήρθε η βροχή. Ο
Ο Χάμιλτον έκλεισε τη διαφορά και επιτέθηκε στο bus stop. Βγήκε εκτός, κόβοντας το Σικέιν, άφησε το Ράικονεν να ξαναπεράσει και επιτέθηκε ξανά αμέσως μετά, παίρνοντας την πρωτοπορία. Οι δυο τους πάλεψαν ρόδα με ρόδα μέσα στη βροχή, μέχρι που ο Ράικονεν έχασε τον έλεγχο στη Βλόνσεμοντ και χτύπησε στις μπαριέρες και εγκατέλειψε. Ο Χάμιλτον πέρασε πρώτος στη γραμμή τερματισμού, όμως λίγες ώρες μετά δέχτηκε ποινή 25 δευτερολέπτων για το περιστατικό στο Σικέιν. Υποβιβάστηκε τρίτος και η νίκη πέρασε στον Φελίπε Μάσα. Ένα χαοτικό φινάλε που άλλαξε τη βαθμολογία και έβαλε και πολιτική σπίθα στην κόντρα του πρωταθλήματος πλέον. Στη Μόντσα το 2008 γράφτηκε ιστορία. Σε ένα βρεγμένο τριήμερο, ο Σεμπάστιαν Φέτελ πήρε μια απίθανη πόλη με την Τόρο Ρώσο, την ώρα που τα Φεράρι και ο Χάμιλτον έμειναν πολύ πίσω και την Κυριακή οδήγησε σε απόλυτη ωριμότητα. Σε δύσκολες συνθήκες δεν έκανε ούτε ένα λάθος, κράτησε τον έλεγχο και πήρε την πρώτη νίκη της καριέρας του, γίνοντας ο νεότερος νικητής Grand Prix μέχρι τότε. Για τη Ferrari, μπροστά στο κοινό της ήταν ένα απογοητευτικό αποτέλεσμα. Ο Μάσα ανέβηκε λίγο και τερμάτισε έκτος, μόλις μια θέση μπροστά από τον Χάμιλτον που ήταν έβδομος, περιορίζοντας τη ζημιά στη βαθμολογία. Ο Ράικονεν έμεινε εκτός βαθμών στην ένατη θέση. Ήταν η πρώτη νίκη της Τόρο Ρώσο στην ιστορία της και ο Ιταλικός εθνικός ύμνος ακούστηκε μέσα στην Ιταλία, όχι όμως για τη Ferrari. Στη Σιγκαπούρη έγινε ο πρώτος νυχτερινός αγώνας στην ιστορία της Φόρμουλα 1. Ο Μάσα πήρε την πόλη και η Ferrari έδειχνε έτοιμη να ελέγξει την κατάσταση. Ο Φελίπε ξεκίνησε καλά και έδειχνε να ελέγχει τον αγώνα. Στο 14ο γύρο όμως, ο Νέλσον Πικέ Τζούνιορ χτύπησε στον τοίχο, προκαλώντας safety car σε κομβικό σημείο. Χρονική στιγμή ανέτρεψε πλήρως τη στρατηγική. Ο Μάσα μπήκε για ανεφοδιασμό, αλλά έφυγε πρόωρα με την αντλία καυσίμου συνδεδεμένη, αναγκάστηκε να σταματήσει στο pit lane, να μείνει τελευταίος και να μείνει τελικά εκτός βαθμών. Ο Αλόνσο, που είχε ήδη κάνει pit stop πριν το ατύχημα, βρέθηκε ξαφνικά μπροστά και πήρε τη νίκη για τη Ρενό. Ο Χάμιλτον τερμάτισε τρίτος, αυξάνοντας τη διαφορά του στο πρωτάθλημα. Η Σιγκαπούρη αποδείχθηκε καθοριστική, όχι μόνο για τη βαθμολογία, αλλά γενικά για την ιστορία του σπορ. Το Ιαπωνικό Grand Prix στο Φούτζι ξεκίνησε εκρηκτικά. Ο Χάμιλτον, που είχε πάρει την πόλ, φρέναρε πολύ αργά στην πρώτη στροφή, βγήκε εκτός και έσπρωξε το Ράικονεν εκτός πίστας. Για το συμβάν, τιμωρήθηκε με drive-thru. Λίγους γύρους μετά ήρθε μια καθοριστική στιγμή της μάχης του τίτλου. Ο Χάμιλτον επιχείρησε προσπέραση στο Μάσα, οι δυο τους ακούμπησαν και η Μακλάρεν έκανε τετακέ πέφτοντας στην τελευταία θέση. Οι αγωνοδίκες έδωσαν drive-thru ποινή στο Μάσα για την επαφή. Μπροστά, ο Αλόνσο πήρε τη δεύτερη συνεχόμενη νίκη. Ο Ράικονεν ανέβηκε τρίτος στο βάθρο. Ο Μάσα, παρά την ποινή, με αρκετές προσπεράσεις ανέκαψε μέχρι την 7η θέση και πήρε 2 πολύτιμους βαθμούς σε σχέση με το Χάμιλτον που τερμάτισε εκτός βαθμών. Με 2 αγώνες να απομένουν, η διαφορά μεταξύ τους έπεσε στους 5 βαθμούς. Το πρωτάθλημα είχε πλέον πάρει φωτιά. Στον πρώτο τελευταίο αγώνα, το κινέζικο Grand Prix στη Σανγκάη, ο Χάμιλτον απάντησε ιδανικά. Πήρε την πόλ με τα Ferrari στο 2-3 και αυτή τη φορά δεν άφησε περιθώρια. Κυριάρχησε από την αρχή μέχρι το τέλος, χωρίς λάθη και χωρίς πίεση, παίρνοντας μια καθαρή νίκη. Η Ferrari δεν είχε το ρυθμό για να απαντήσει. Ο Μάσα τερμάτισε δεύτερος, με το Ράικονεν τρίτο, ύστερα από εντολή της ομάδας στους τελευταίους γύρους, ώστε να ενισχυθεί η μάχη του τίτλου. Ήταν ένα ελεγχόμενο 2-3, αλλά όχι αρκετό. Με μόλις έναν αγώνα να απομένει, ο Χάμιλτον πήγαινε στη Βραζιλία με προβάδισμα 7 βαθμούς έναντι του Φελίπε Μάσα. Ο τίτλος ήταν στα χέρια του, αλλά τίποτα δεν είχε τελειώσει. Η Ferrari κρατούσε το προβάδισμα στο κατασκευαστών για 11 βαθμούς και τα 2 πρωταθλήματα θα κρίνονταν στη Βραζιλία. Στο μεγάλο φινάλε στο Ιντερλάγκος το σκηνικό ήταν ξεκάθαρο. Ο Φελίπε Μάσα είχε πάρει την πόλη μπροστά στο κοινό του. Ο Λιούις Χάμιλτον, με προβάδισμα 7 βαθμών, χρειάζονταν τερματισμό στην 5η θέση υψηλότερα για να στεφτεί πρωταθλητής. Ο αγώνας ξεκίνησε υποβροχή. Ο Μάσα κράτησε τον έλεγχο από την πρώτη στροφή και ο Χάμιλτον κινούνταν σταθερά στην 4η θέση μέσα στο στόχο του. Η πίστα άρχισε να στεγνώνει, οι ρυθμοί σταθεροποιήθηκαν και όλα έδειχναν να οδηγούν σε ένα ελεγχόμενο φινάλι. Λίγους γύρους όμως πριν το τέλος, η βροχή επέστρεψε.
Οι πρωτοπόροι σταδιακά μπήκαν για ενδιάμεσα ελαστικά. Ο Τίμο Γκλοκ όμως έμεινε έξω με στεγνά. Ο Χάμιλτον, που είχε πέσει πέμπτος μετά το pit stop του και έχανε ρυθμό, είδε το Φέτελ να τον προσπερνά μόλις 2 γύρους πριν το τέλος. Ο Βρετανός έπεσε έκτος. Εκείνη τη στιγμή το πρωτάθλημα άλλαζε χέρια. Ο Μάσα έκανε αυτό που έπρεπε. Πέρασε πρώτος στη γραμμή τερματισμού. Για λίγα δευτερόλεπτα ήταν παγκόσμιος πρωταθλητής. Το γκαράζ της Ferrari ξέσπασε στις πανηγυρισμούς, αγκαλιές, δάκρυα. Ο πατέρας του στο pit lane σε έκσταση. Στην τελευταία στροφή όμως, ο Γκλοκ κινούνταν πολύ αργά, καθώς τα στεγνά ελαστικά ήταν πλέον χωρίς καμία πρόσφυση και έχανε ρυθμό. Η McLaren τον πέρασε, αφού ο Μάσα είχε ήδη τερματίσει. Η πέμπτη θέση για το Χάμιλτον επανήλθε στην τελευταία στροφή. Ο τίτλος ξανά άλλαξε χέρια. Η Ferrari με αυτή τη νίκη κατέκτησε το πρωτάθλημα κατασκευαστών. Ο Μάσα στάθηκε στο βάθρο με περηφάνεια και δάκρυα στα μάτια. Είχε κερδίσει τον αγώνα της ζωής του, αλλά είχε χάσει το πρωτάθλημα για μόλις 1 βαθμό. Το 2008 κρίθηκε στην τελευταία στροφή και χάρισε στη Φόρμουλα 1 ένα φινάλε που δεν θα ξεχαστεί ποτέ. Στα τελικά αποτελέσματα λοιπόν του πρωταθλήματος, ο Χάμιλτον ανακηρύχθηκε παγκόσμιος πρωταθλητής με 98 βαθμούς, ενώ ο Μάσα τερμάτισε δεύτερος με 97. Ο Ραικόνεν τελείωσε τρίτος με 75 βαθμούς, όσους και ο Κούμπιτσα. Στο πρωτάθλημα κατασκευαστών, η Ferrari αναδείχθηκε πρωταθλήτρια με 172 βαθμούς, έναντι 151 της McLaren. Αυτό συνεχίζει να είναι το τελευταίο πρωτάθλημα της σκουντερίας έως και σήμερα. Η F2008 συνολικά είχε 8 νίκες, 8 pole positions, 19 τερματισμούς στο βάθρο και 13 ταχύτερους γύρους, όντας ίσως το καλύτερο μονοθέσιο σε όλη τη σεζόν. Θυμάμαι πολύ ζωντανά το πρωτάθλημα του 2008 και εκείνα τα χρόνια. Στην καλοκαιρινή διακοπή του επόμενου πρωταθλήματος, ο Νέλσον Πικέ Jr. αποκάλυψε ότι ο αγώνας στη Σιγκαπούρη είχε στηθεί και ότι του ζήτησαν να χτυπήσει στον τοίχο για να κερδίσει ο Φερνάντο Αλόνσο. Η FIA έψαξε το θέμα και τιμώρησε την ομάδα της Ρενό και τους υπεύθυνους Μπριατόρε και Σίμονς με διαβίω αποκλεισμό, αλλά κράτησε τους βαθμούς του αγώνα. Και εδώ έρχεται η μεγάλη αδικία. Ο Φελίπε Μάσα είχε οδηγήσει εκπληκτικά όλη τη σεζόν με τρομερή συνέπεια και ταχύτητα, και αν και είχε αρκετή ατυχία μέσα στη σεζόν, όπως στην Ουγγαρία, και ειδικά τα όσα συνέβησαν στη Σιγκαπούρη του στέρισαν τον τίτλο. Χωρίς να θεωρώ ότι φταίει η McLaren και φυσικά δεν φταίει ούτε και ο Χάμιλτον, όμως πώς είναι δυνατόν ένας αγώνας που έχει χειραγωγηθεί να μετράει κανονικά και να καθορίζει το παγκόσμιο πρωτάθλημα. Προσωπική μου άποψη είναι ότι οι βαθμοί δεν έπρεπε να μετρήσουν από το συγκεκριμένο αγώνα. Στην καρδιά μου, ο Φελίπε είναι ο πρωταθλητής του 2008 και η εικόνα περηφάνειας που είχε στο βάθρο, στη Βραζιλία, και τα δάκρυά του θα μείνουν για πάντα χαραγμένα στις καρδιές των τιφόζι. Από τον Μάιο του 2023, ο Μάσα με τους δικηγόρους του άρχισαν να κυνηγούν το θέμα, ζητώντας ηθική και οικονομική αποζημίωση, και πιστεύω πως έχει δίκιο. Όχι απλώς σαν φίλος της Ferrari, που σίγουρα θα έπαιρναν τη θέση του, αλλά επειδή δεν μπορεί ένας αγώνας που υπάρχει κοινή παραδοχή ότι στήθηκε να μετράει και να κρίνει ένα ολόκληρο παγκόσμιο πρωτάθλημα. Παρ' όλα αυτά, η σεζόν του 2008 μένει στη μνήμη ως ένα από τα πιο δραματικά φινάλε πρωταθλήματος. Μια εκπληκτική σεζόν που είχε νέους νικητές, ανάδειξη ταλέντων που στο μέλλον θα γίνονταν παγκόσμιοι πρωταθλητές, Ρόσμπεργκ, Φέτελ, και ομάδες που έκαναν την πρώτη τους νίκη στο σπορ. Και η F2008, αυτό το υπέροχο μοντέλο, θα μείνει στην καρδιά μας ως πρωταθλήτρια με το ιδιαίτερο μπορτό της χρώμα. Αν σας άρεσε αυτό το επεισόδιο, κάντε ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι για να στηρίξετε το μήνυμα Ρανέλ. Τέλος, θέλω να μου γράψετε στα σχόλια τι πιστεύετε εσείς για την επική σεζόν του 2008 και για εκείνη τη δραματική μάχη του τίτλου. Μέχρι το επόμενό μας ταξίδι στο χρόνο, Forza Ferrari!